άλλες οι οποίες συμμετείχαν στα 5 χιλιόμετρα. Άντρες άνω των 60 παρακαλώ, πώς τα κατάφεραν, εγώ δεν μπορώ ούτε 2 να κάνω, ούτε 2 χιλιόμετρα. Στην τρίτη θέση θα καλέσω τον κύριο Σάρα, το Δημοτικό Σύμβουλο εδώ, να έρθει κοντά μας. Γεια σας, γεια σας. Ο κύριος Σάρας. Καλημέρα και από μένα. Συγχαρητήρια για όλους που τρέχανε. Μια πολύ ωραία διοργάνωση και του χρόνου να είμαστε πάλι όλοι δύο μαζί και περισσότεροι. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, στην τρίτη θέση ο κύριος Μον Λουμάμπαν. Μπράβο σας, ελάτε να παραλάβετε το μετάλλιό σας. Στη δεύτερη θέση ο κύριος Κωνσταντίνος Πανούσης. Το χρυσό μετάλλιο ο κύριος Βασίλειος Πάρας. Μπράβο Βασίλη. Πάμε. Μπράβο σας, χαρητήρια. Συγχαρητήρια, μπράβο σας, μπράβο. Λοιπόν, πάμε τώρα στις γυναίκες της ίδιας κατηγορίας. Θα καλέσω την κυρία Τσαγκάρη, την έφορό μας, Αγίας Παρασκευής, εδώ κοντά μας. Του ΑΣΑΠ και του ΑΣΑΠ φυσικά.